Επανερχόμαστε, κυρίες και κύριοι, 17-18 λεπτά μετά τις 10, ζωντανά από το στούντιο του Ήπειρος TV1, 5η 21 Μαρτίου, εκπομπή εν Λευκό. Θέμα της απόψινής εκπομπής είναι τα υδροηλεκτρικά έργα ή το υδροηλεκτρικό. Θα δούμε στον ποταμό ΑΟ. Ένα ζήτημα το οποίο είναι στην επικαιρότητα τους τελευταίους μήνες και θα είναι μάλλον, από ό,τι φαίνεται. Θα αναλύσουμε, θα προσπαθήσουμε λίγο να ψηλαφίσουμε όλη αυτή την ιστορία. Να δούμε το παρελθόν της και κυρίως να δούμε το παρόν της μέσα και από τις απόψεις της Τέρνα Ενεργειακής, της επιχείρησης, της εταιρείας η οποία μαζί με τη ΔΕΗ σκοπεύει να κατασκευάσει το συγκεκριμένο έργο, αν και δεν θα έχουμε τη δυνατότητα να φιλοξενήσουμε διαζώσεις απόψεις εκπροσώπου αυτής της εταιρείας. Έχουμε ωστόσο, έχει εκφραστεί η εταιρεία δια της κυρίας Γιούλας Τσικνάκου και θα παρουσιάσουμε στην πορεία της εκπομπής την άποψη της εταιρείας αυτής, της Τέρνα, για το τι εστί υδροηλεκτρικό στον ΑΟ. Θα καλησπερίσω και θα παρουσιάσω τους καλεσμένους, δύο δημαρχοί Ζαγορείου και Κόνιτσας, ο κ. Παναστασίου και ο κ. Γαργάλας. Καλησπέρα και στους δύο και ευχαριστώ που είστε εδώ. Καλησπέρα, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Τρία μέλη της Πρωτοβουλίας Πολιτών κατά της εκτροπής του ΑΟ, μέλη της Συντονιστικής Επιτροπής αυτής της Πρωτοβουλίας Πολιτών, είναι ο κ. Χρόνης Δρούγιας, ο κ. Παύλος Κοντογιάννης και η κυρία Ελένη Παπαμιχαήλ, η οποία βέβαια την χάνει και αντιδήμαρχος Κόνιτσας. Καλησπέρα και σε εσάς και ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε την κουβέντα από το Δήμαρχο Ζαγορείου, κ. Παναστασίου. Λέγαμε λίγο πριν για προβλήματα με τα έντονα καιρικά φαινόμενα στο Γρεβενίτη. Τι ακριβώς γίνεται στο Ζαγόρι τις τελευταίες ώρες? Ακριβώς έτσι είναι, κύριε Μπούρχα. Καλησπέρα και από μένα και σε εσάς και στους τηλεθεατές μας. Έχουμε ένα σοβαρό πρόβλημα, όχι μονάχα στο Γρεβενίτη. Στο Γρεβενίτη είναι πάρα πολύ έντονο, αλλά και στην Ιταία και στην Πέτρα. Ειδικά στο Γρεβενίτη αυτή τη στιγμή έχουμε 7 οικίες οι οποίες έχουν υποστεί ρογμές, εκ των οποίων οι 5 είναι εντελώς ακατοίκητες, μία βιοτεχνία, παλιά βέβαια, και 2-3 στάβλοι. Επίσης έχουμε πάρα πολλές κατολιστήσεις. Πιστεύω ότι εάν και εφόσον συνεχιστούν αυτά τα καιρικά φαινόμενα και τις επόμενες μέρες, θα έχουμε τέλεια διακοπή της συγκοινωνίας από Γρεβενίτη προς Φλαμπουράρι, Βοβούσα κτλ. Ήταν πολύ έντονα τα φαινόμενα αυτά, τα καιρικά, ακραία θα έλεγα, και δημιούργησαν αυτές τις καταστάσεις. Παρά το γεγονός ότι έχουμε επιστήσει την προσοχή αρκετές φορές στους προηγούμενους μήνες, δηλαδή από τον Οκτώβριο που είχαμε τις πρώτες ακραίες αυτές καιρικές συνθήκες, πήραμε μια απάντηση ότι επειδή ήταν 2-3 τα σπίτια τα οποία είχαν υποστεί τότε κάποιες μικρές ρογμές, θεωρείται αμιλητέα, αν μου επιτρέπετε την έκφραση, ο αριθμός των οικειών που είχαν υποστεί τις βλάβες αυτές. Δεν είναι μονάχα αυτές οι οικίες, είναι και άλλες βέβαια. Κατοικήσιμες. Μένει κόσμος τώρα εκεί σε αυτά τα σπίτια? Δεν άκουσα. Μένει κόσμος σε αυτά τα σπίτια? Όχι, δεν μπορούν να μπουν οι άνθρωποι μέσα και μάλιστα... Κανονικά κατοικούνταν τα σπίτια ή ήταν κάποιοι που μένουν στην Αθήνα? Δύο κατοικούν βέβαια, αλλά τώρα έχουν αποσυρθεί βέβαια, γιατί φοβούνται οι άνθρωποι. Αυτοί οι οποίοι μένουν στην Αθήνα, στα Γιάννενα, δεν μπορούν να μπουν μέσα, να πάρουν τουλάχιστον τις οικοσκευές τους. Έχουν γίνει οι αρμόδιες, μάλλον έχουν γίνει όλες οι ενέργειες αυτές οι οποίες έπρεπε να κάνουμε εμείς σαν Δήμος. Στείλαμε στον Περιφερειάρχη, είχαμε τηλεφωνική επικοινωνία με τον Περιφερειάρχη, με το ΙΓΜΕ, με τον κύριο Μαυρογιώργου, με όλους τους παράγοντες και βέβαια με το Υπουργείο Εσωτερικών. Νομίζω ότι κλιμάκιο ίσως αύριο βγει ο δικός μας ο μηχανικός, έναν που έχουμε αυτή τη στιγμή, έχει επισκεφθεί την περιοχή όπως και εγώ, οι αρμόδιοι αντιδήμαρχοι, και θεωρούμε ότι είναι πάρα πολύ επικίνδυνα, όχι μονάχα για τις οικίες και για αυτά όλα τα οικοδομήματα τα οποία προανέφερα, είναι για το μισό χωριό πάρα πολύ επικίνδυνα. Και αν θέλετε, με τις λίγες γνώσεις που έχω περί γεωλογίας και τα λοιπά, δεν είναι άσχετο εντελώς
το ότι εδώ και 20 χρόνια περίπου που έγινε το φράγμα αυτό επάνω στις Πολιτσές ΑΟ. Δηλαδή, παρά το γεγονός ότι χθες είχα μια τηλεφωνική επικοινωνία με ένα διευθυντικό στέλεχος της ΔΕΗ, και ο οποίος μου είπε ότι δεν μπορεί να είναι κάτι τέτοιο πράγμα, σέβομαι την άποψή του, αλλά εγώ σας λέω ότι δεν είναι άμυρη ευθυνών η λίμνη του ΑΟ. Διότι ουδέν καλό να μηγές κακού και ουδέν κακό να μηγές καλού. Ναι, μεν τότε που έγινε το φράγμα αυτό αυξήθηκε κατά τη υδροηλεκτρική ενέργεια και τα λοιπά από τους υδάτινους σπόρους, αλλά από την άλλη μεριά νομίζω ότι δημιουργεί αρκετά προβλήματα στην περιοχή. Και εγώ τουλάχιστον το συσχετίζω με το θέμα το οποίο θα ακολουθήσει μετά. Άρα είναι αρκετά επίκαιρη η είδηση των ζημιών που έχουν υποκληθεί εκεί και συνδέεται, όπως είπατε κύριε Αναστασίου, με το θέμα μας. Κύριε Γαργάλα, το θέμα μας λοιπόν. Ένα υδροηλεκτρικό έργο, μια παρέμβαση τεχνική, η οποία προχωρά. Και αυτό θα δούμε στην πορεία. Έχουμε δύο αποφάσεις Δημοτικών Συμβουλίων, του δικού σας και του Ζαγορείου, που λένε όχι σε αυτό το έργο, το οποίο ήρθε ξανά στην επικαιρότητα μέσα από το Σχέδιο Διαχείρισης Υδατικών Πόρων, που παρουσιάστηκε και εγκρίθηκε το τελευταίο διάστημα. Τα έργα, τα υδροηλεκτρικά στον ΑΟ Ποταμό, προτείνονται από το ΕΠΚ, χωρίς βέβαια να συνυπολογίζεται ένα κομμάτι, και θα δούμε λίγο, θα αναλύσουμε την πρόταση στο ιστορικό της, χωρίς ένα βασικό κομμάτι της πρότασης του Λευτέρη Καλογιάννη για την χρησιμοποίηση αυτού του νερού για ίδρυυση μέσω της λίμνης Παμβότητας. Να σημειώσω κι εγώ κάτι από αυτά που είπε ο κύριος συνάδελφος εδώ, ο Γαβρίλ. Στους σεισμούς του 1996 στην Κόνιτσα, κάποιοι επιστήμονες, εν πάση περιπτώσει, χρεώναν τον σεισμό της Κόνιτσας στην λίμνη του ΑΟ. Όταν επεμβαίνεις έτσι στο φυσικό περιβάλλον, αυτό θα έρθει με κάποιον τρόπο και θα σε εκδικηθεί. Δεν μπορώ να πω, να τεκμηρώσω εγώ επιστημονικά, παρόλα αυτά όμως τότε ακούγονταν έντονα από πολλούς ειδικούς ότι ευθύνη είχε η λίμνη. Το βάρος, η πίεση, τέλος πάντων αλλάζουν τα... Εν πάση περιπτώσει, σε κάθε περίπτωση σχεδιαζόμενη τώρα μερική σε εισαγωγικά εκτροπή του ΑΟ εκ νέου, βρίσκει σύσσωμο το λαό της Κόνιτσας, ομόφωνα το Δημοτικό Συμβούλιο, σε πλήρη αντίθεση. Και για λόγους ηθικούς, και για λόγους περιβαλλοντικούς, και για λόγους αναδειξιακούς, και για λόγους ζωής, εν πάση περιπτώσει. Ο ΑΟΣ Ποταμός διάστηκε το 80, πότε έγινε η λίμνη και η εκτροπή με τις κύριες πηγές του ΑΟ της Πολιτσές, και προσπαθούν και τώρα έτσι να δώσουν και τη χαριστική βολή. Πλήρως αντίθετη. Σύσσωμη η τοπική κοινωνία, ομόθυμος ο λαός και το Δημοτικό Συμβούλιο. Εγώ δεν μπορώ να κατανοήσω όλα αυτά τα σχέδια, πώς μπορούν και τα σχεδιάζουν και τα συζητάνε ερήμην των τοπικών κοινωνιών. Πού είναι αυτές οι ευαισθησίες, πού είναι ο ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης. Εμείς θα πρέπει να μαθαίνουμε από πού ότι σχεδιάζονται κάποια πράγματα για αυτά που αφορούν εμάς, χωρίς εμάς. Ναι. Πώς μπορούν ακόμη και τώρα, εδώ φτιάξανε ένα φορέα. Έτσι. Το ΙΠΑΚΑ. Έκανε το φορέα της Βόρειας Πίνδου. Ο φορέας είναι πλήρως αντίθετος. Εγώ δεν βλέπω κανέναν που να συνενεί και να συμφωνεί με αυτό που σχεδιάζεται να γίνει. Μάλιστα. Πώς πηγαίνουν δηλαδή στη διάρκεια της εκπομπής να προχωρήσουν. Ναι. Γνωρίζουμε κι εμείς, εγώ δεν είμαι ειδικός σε τίποτε. Μάλιστα. Έτσι, εδώ είμαι δήμαρχος. Ότι δεν επιτρέπεται η εκτροπή νερών εκτός της υδρογεολογικής λεκάνης απορροής. Εδώ λοιπόν πώς το σκέφτονται να το κάνουν. Ναι. Τους θερινούς μήνες ο ΑΟΣ στεγνώνει από το αρδευτικό, το φράγμα το αρδευτικό που υπάρχει και κάτω, σε πολλές περιόδους, το θυμάμαι κι εγώ, είναι στεγνός εντελώς. Δεν επιτρέπεται αυτό.
Μιλάμε για την επίμαχη περίοδο που υποτίθεται ότι θα φτάσει νερό στη λίμνη Παμβότιδα. Για αυτή την περίοδο μιλάμε. Για αυτή την περίοδο που λέτε ότι στεγνώνει ο ΑΟΣ. Ναι. Έτσι, η μελέτη, σύμφωνα με το πρόχειρο τεχνικό σχέδιο που μου απέστειλε η κυρία Γιούλα Τσικνάκου και το οποίο θα το παρουσιάσουμε, λέει ακριβώς για αυτή την περίοδο ότι θα έρχεται εδώ το νερό στη λίμνη Παμβότιδα για να εμπλουτίζεται. Εγώ θυμάμαι όταν φτιάξαν το φράγμα στη λίμνη της Πολυτσές, ήταν αντίθετη πάλι η κοινωνία, έτσι, αλλά ήταν πολύ νωρίς τότε τα πράγματα και δεν υπήρξε και σοβαρή αντίδραση. Λέγανε τότε ότι το καλοκαίρι, εάν θα υπάρχει πρόβλημα υδροδότησης του ΑΟ, θα ανοίγουμε τις πόρτες να κατεβαίνει νερό στον ΑΟ. Όχι μόνο δεν ανοίξανε, έτσι ποτέ, και ίσως και είναι και θέμα να το ανοίξουμε τώρα εμείς. Έτσι, αυτό το θέμα της υδροδότησης του ΑΟ, τους μήνες που δεν επαρκεί το νερό. Άρα λοιπόν, επειδή όλα αυτά σχεδιάζονται εν κρυπτό, δεν υπάρχει καμία εμπιστοσύνη για το τι θα μας πούνε τώρα. Να έρθουμε είναι αδιανόητο εντός του Δρυμού, εντός του Natura 2000, εντός της Πίνδου, έτσι, με όλη την οικολογική αξία και τη σπάνια βιοποικιλότητα, να σχεδιάζουμε τέτοια έργα εντός αυτών των περιοχών. Εκτροπή, φράγματα, σωλήνες, καψίματα, δρόμοι. Νομίζω ότι δεν μπορεί να το δεχτεί κανείς. Θα έρθουμε σε πιο συγκεκριμένη επιχειρηματολογία. Κύριε Δρούγια, να κάνουμε μια αναδρομή στο ιστορικό αυτού του συγκεκριμένου έργου. Από πότε ξεκινάμε, ποιανό ιδέα είναι και πώς έρχεται σήμερα στην επικαιρότητα να μας απασχολεί με μια ένταση, καθώς είναι δεδομένο, και εδώ το λέω για όσους δεν το γνωρίζουν, ότι μέχρι το Σεπτέμβριο, σύμφωνα με τα όσα μου είπε το στέλεχος της Στέρνα Ενεργειακή, μέχρι το Σεπτέμβριο θα έρθει και η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων για να γνωμοδοτήσουν οι φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης και όσοι πρέπει να γνωμοδοτήσουν. Και θέλω να επισημάνω βέβαια εδώ δήλωση προ περίπου 2 μηνών του Περιφερειάρχη Υπήρου ότι είναι εκ των όνου κάνευ αυτό το θέμα. Δεν είναι. Και αυτό είναι σαφές. Είναι υπαρκτό το ζήτημα. Ναι. Λοιπόν, το ιστορικό της υπόθεσης. Ναι, ότι γίνονται όλα εγκρυπτό πρέπει να τονίσουμε πρώτα, αυτό που είπε και ο Αντίμαρχος Κόνιτσας. Το άλλο, το ιστορικό της υπόθεσης ξεκινάει από το πρώτο φράγμα. Είναι γνωστό ότι αυτό το φράγμα πήγε να ξεκινήσει σε ένα φράγμα ομβρίων υδάτων και θα έπαιρνε το υπερχείλισμα δηλαδή των νερών εκτός των πηγών. Αυτό ήταν ανεπαρκέστατο. Κανένας όμως δεν κλήθηκε να λογοδοτήσει για το φράγμα αυτό, γιατί ήταν ανεπαρκές, γιατί μετά κράτησαν τις πηγές και γιατί έκαναν αυτή την εκτροπή. Δεν θεωρήθηκε στην αρχή ως φράγμα εκτροπής. Τέλος πάντων έγινε αυτή η εκτροπή. Κανένας δεν έκατσε να μελετήσει λίγο τι συνέπειες είχε ακόμη και για τον Άραχθο, γιατί στον Άραχθο ξαφνικά έχουμε υπερχείλιση υδάτων με θολά νερά, τι επιπτώσεις έχει και στην υδροπανίδα του Αράχθου. Θα σας είχα πει και άλλη φορά που συναντηθήκαμε και φτάνουμε να λέμε τα ίδια και να γίνουμε και γραφικοί τελικά, ότι ακόμη και η περιβαλλοντολογική μελέτη η οποία υπήρξε για αυτό το φράγμα, νομίζω κάποιος Παρασκευόπουλος, πώς λέγονταν, ο οποίος την έκανε εκ των υστέρων, και αυτή η συγκεκριμένη μελέτη είχε σαν κύριο πληροφοριοδότη, χωρίς καμιά βιβλιογραφία, χωρίς τίποτα, γιατί δεν έχουν γίνει και μελέτες στην περιοχή όσον αφορά πανίδα, χλωρίδα κτλ. Το βιβλίο του Σφίκα, που είναι ένας πάρα πολύ καλογράφος περιηγητής όμως, δεν είναι επιστήμονας, και βάσει αυτόν έκαναν περιβαλλοντολογική μελέτη. Δηλαδή τα πάντα σαφρά. Αυτό που είπε και ο Δήμαρχος Κόνιτσας μετά, ότι είχαν πει ότι θα αφήνουν νερά να φεύγουν, όχι μόνο δεν έγινε, αλλά από την άλλη πλευρά ήρθε και η μελέτη του Μουσείου Γουλανδρή, η οποία είπε ότι είναι απαραίτητο να εκραίουν νερά από το φράγμα προς τον κανονικό ρου για να μπορέσει να κρατηθεί το οικοσύστημα της περιοχής. Αυτό είναι το ιστορικό. Και θα ήθελα να φτάσω ότι είναι φοβερό τώρα αυτή τη στιγμή να φτάνουμε και να διαπραγματευόμαστε τα αυτονόητα. Γιατί και αυτοί οι οποίοι είναι εμπνευστές αυτών των φαραωνικών έργων γνωρίζουν πολύ καλά τι μέλη γενέστε, γνωρίζουν καλά τι ωφέλη μπορεί να υπάρξουν αυτά, όπως γνωρίζουν τι συνέπειες θα υπάρξουν. Αλλά δεν ξέρω τι ηθική υπόσταση έχουν όλα αυτά τα άτομα, και το λέω ευθέως. Και είναι φοβερό το ότι πατάνε αυτή τη στιγμή σε μια σαθρή, όπως γνωρίζουμε πολύ καλά, πολιτική και κοινωνική κατάσταση, λόγω του ότι ο κόσμος πλέον έχει πάψει να αντιδρά. Μάλιστα. Το βλέπουμε. Από την άλλη πλευρά, οι πολίτες, οι περισσότεροι, ενώ διαφωνούν, μυρολατρικά λένε ότι αφού θέλουν να το κάνουν, σίγουρα αυτοί θα το κάνουν. Ναι. Δηλαδή, έχουν καταφέρει να ισοπεδώσουν στην κυριολεξία τη θέληση των ανθρώπων. Οφείλω βέβαια εδώ, κάνοντας και το συνήγορο λίγο του διαβόλου, και αφού πω και ξεκαθαρίσω ότι ζητήσαμε και την άποψη της Στέρνα, γιατί δεν είναι λίγο δύσκολο να βρεις, απευθύνθηκα στην Στέρνα. Μίλησα, όπως είπα και πριν, με την κυρία Γιούλα Τσικνάκου, η οποία είναι διευθύντρια υδροηλεκτρικών έργων της
Στέρνα και μου απέστειλε μία σύντομη περιγραφή του έργου, την οποία θα παρουσιάσουμε ακολούθως. Μου είπε, ως προς αυτό που λέτε, ότι αφενός δεν έχει ζητηθεί άποψη της Στέρνα, λέει, από κανέναν. Και αυτό αφορά και τους Δήμους. Αφενός. Αφετέρου, λέει ότι αν δεν υπάρχει συνένεση τοπικής κοινωνίας, τα έργα δεν θα γίνουν. Άρα αυτό έτσι να το έχουμε τουλάχιστον στο τραπέζι. Κυρία Παπαμιχαήλ. Ναι. Να το έχουμε στο τραπέζι γενικώς αυτό ως επιχείρημα, έτσι. Ότι ενδεχομένως μπορεί να μην θέλει να συγκρουστεί με τον κόσμο, με μια τοπική κοινωνία η οποία λέει όχι σε αυτό το... Εγώ προσωπικά δεν το πιστεύω αυτό. Παίρνω το λόγο. Ναι, ναι. Εγώ προσωπικά δεν πιστεύω ότι η Τέρνα δεν θέλει να συγκρουστεί. Είναι το παιχνίδι που παίζουν όλες αυτές οι εταιρείες κατά καιρούς. Δεν θέλουμε να συγκριστούμε, αλλά βρίσκουν τον τρόπο να περνάνε αυτό που θέλουν να κάνουν. Θα ήθελα να πω όμως ότι δεν εξαργυρώνονται όλα με ευρώ. Δεν εξαργυρώνονται όλα με χρήματα. Δηλαδή αυτό το έργο, το οποίο πάνε να το περάσουν κάποιοι, και δυστυχώς και πολιτικοί, και με παρουσία και με οικογενειακή παρουσία, θα έλεγα, ετών, που έχουν έμμονη ιδέα πλέον να κάνουν αυτά τα έργα, πάνε να το περάσουν με ήπιο τρόπο. Εμείς πιστεύουμε όλοι οι πολίτες αυτού του τόπου και πιστεύω όλοι οι πολίτες του νομού και όλοι οι πολίτες, οι σκεπτόμενοι και ενεργοί, νομίζω ότι σκέπτονται το ίδιο πράγμα, πιστεύουμε ότι θα είναι η καταστροφή μιας περιοχής ολόκληρης. Ρωτήθηκε ο κόσμος για τα σχέδιά του. Ρωτήθηκαν οι νέοι άνθρωποι, οι αγρότες, οι κτηνοτρόφοι των περιοχών που περνάει, που διέρχεται αυτή η πηγή ζωής στο νερό, τι έχουν σχεδιάσει για το μέλλον τους. Ρωτήθηκαν γνωρίζουν τι επιπτώσεις θα υπάρχει στη ζωή τους. Πώς ερήμην αποφασίζουν για κάποια πράγματα. Δηλαδή ποιος κυβερνά τελικά, πραγματικά ποιος κυβερνά αυτόν τον τόπο. Ναι. Και ποιος αποφασίζει για αυτά τα πράγματα. Πάντως, οι τοπικές κοινωνίες θα γνωμοδοτήσουν και θα εκφραστούν από τα δημοτικά συμβούλια, τα οποία κάποια στιγμή θα κληθούν να γνωμοδοτήσουν. Όπως και η Περιφέρεια Ηπείρου θα κληθεί να γνωμοδοτήσει όταν θα έρθει η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Αυτό αναμένεται να γίνει μέχρι τον ερχόμενο Σεπτέμβρη. Άρα, νομίζω ότι θα έχει δυνατότητα να εκφραστεί, να εκφραστούν οι τοπικοί φορείς. Εγώ πραγματικά είμαι πολύ καχύποπτη. Πολλές φορές έχουν γνωμοδοτήσει οι τοπικές κοινωνίες. Μπορεί να γνωμοδοτήσουν αρνητικά και το έργο να γίνεται, έτσι. Ναι. Εμείς θέλουμε να δηλώσουμε ότι αυτό το έργο δεν πρόκειται να περάσει, γιατί έχουμε άλλα σχέδια για τον τόπο που ζούμε. Και γνωρίζουμε πολύ καλά τι πρέπει να γίνει σε αυτόν τον τόπο που ζούμε. Δεν μπορούμε να αφήσουμε κανέναν να αγγίξει τον πυρήνα αυτού του τόπου, τη ζωή αυτού του τόπου με τόσο βίαιο τρόπο. Μάλιστα. Δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Κύριε Κοντογιάννη, να έρθω σε εσάς και στο τι κάνει ο κόσμος, το τι κάνει η περιοχή στην πρωτοβουλία, πιο συγκεκριμένα, την οποία έχετε στήσει εδώ και κάμποσο καιρό. Έχουμε μιλήσει τουλάχιστον 2 φορές και την μεθεπόμενη Κυριακή προγραμματίζετε και μια εκδήλωση για να ανοιχτείτε λίγο και προς τον κόσμο. Να γίνετε γνωστοί και να κάνετε γνωστές τις απόψεις σας σε ένα επίπεδο τοπικό εννοώ και όχι δημοσιότητας μέσα μόνο από την τηλεόραση. Να έρθετε κοντά δηλαδή στον κόσμο. Μάλιστα. Κύριε Μπούργα, ευχαριστώ και εγώ για την φιλοξενία σας. Πριν αναφερθώ στο θέμα αυτό που θέτετε, θέλω να αναφερθώ σε κάτι άλλο εισαγωγικά. Μετά από μια συνέλευση που έκανε η πρωτοβουλία αυτή για την προστασία του ΑΟ, ένα από τα θέματα που θέσαμε είναι και η επαφή μας με τον Περιφερειάρχη. Και να ζητήσουμε μια συνάντηση μαζί του για να μπορέσουμε να του εκθέσουμε τους προβληματισμούς μας και να ακούσουμε και τη θέση του. Προσωπικά απευθύνθηκα στο γραφείο του Περιφερειάρχη και ζήτησα κάποιο ραντεβού. Ο Περιφερειάρχης θεώρησε σωστό να βγει έξω μόνος του και με τρόπο, κατά τη γνώμη μου, αχαρακτήριστο, ούτε λίγο ούτε πολύ, να με πετάξει έξω από το γραφείο του. Οι τοποθετήσεις του και εκφράσεις του ήταν δεν ασχολούμαι εγώ, δεν υπάρχει πρόβλημα, εσείς δημιουργείτε το πρόβλημα, πηγαίνετε αλλού, πηγαίνετε στην αποκεντρωμένη και όταν του έθεσα το θέμα του είναι υποχρεωμένος να ακούσει απόψεις πολιτών της περιφέρειάς του, άσχετα αν συμφωνεί ή διαφωνεί μαζί μας και στην τελευταία ανάλυση μπορεί να μας πείσει ότι έχει δίκιο και πρέπει να πάρει μια θέση, να τη συζητήσουμε και αν μας πείσει ότι έχει δίκιο να πάμε και εμείς στα σπίτια μας να ησυχάσουμε. Ναι. Μου είπε ότι μαζί σας δεν συζητάω το θέμα συζητάω ό,τι άλλο θέλετε. Αν είναι τώρα αυτή η τοποθέτηση υπεύθυνου εκλεγμένου Περιφερειάρχη για το τι θέμα θα του θέσουν οι πολίτες οι οποίοι τον εκλέγουν. Θέλω να καταγγείλω αυτή τη συμπεριφορά και θεωρώ ότι ο Περιφερειάρχης προσπαθεί να κρατήσει την ουρά του απ' έξω, γιατί από τη μία μάλλον σκέφτεται το κόστος που θα έχει όταν θα πάει να αντικρίσει τους 5.000 κατοίκους που ζουν
κατά τη ροή του ποταμού αυτού από τη Βοβούσα μέχρι την Κόνιτσα, και από την άλλη μάλλον πιέζεται από κάποια άλλο είδος συμφέροντα και κάποιες άλλες είδους συμφωνίες που φυσικά ούτε αφορούν εμάς, ούτε μας ενδιαφέρουν. Τώρα, όσον αφορά το ερώτημα που θέσατε, εμείς με τις δυνάμεις που έχουμε προσπαθούμε να το αναδείξουμε το θέμα. Πιστεύουμε ότι η Τέρνα και κάθε λογή Τέρνα ακολουθεί την τακτική που ακολουθούσαν πάντα. Η τακτική αυτή λέει: δεν το συζητάμε πολύ, δεν κάνουμε θόρυβο, δεν σηκώνουμε σκόνη και πάμε ήσυχα, όμορφα και ωραία, να μην ασχοληθεί κανένας. Πατάμε ελαφρώς και κατοχυρώνουμε το πάτημα. Νομιμοποιούμε την επέμβαση και μετά αρχίζει η λαιλασία. Αυτό είναι η τακτική που ακολουθούν οι εταιρείες αυτές. Όπως και με το προηγούμενο φράγμα που αναφέρθηκαν εδώ και οι δήμαρχοι και ο φίλος ο Χρόνης, έγινε καταστρατήγηση και αυτών των οποίων υποσχέθηκαν, όπως επίσης είχαν υποσχεθεί ότι δεν θα γίνει καμία άλλη παρέμβαση στο ναό. Αυτό είναι και τέρμα. Ναι. Βλέπουμε τώρα ότι αρχίζουν σιγά σιγά και πατάνε πόδι. Η πρωτοβουλία η δικιά μας, και θέλω να ευχαριστήσω και τους δημάρχους εδώ, γιατί πράγματι στηρίζουν αυτή την κίνηση, είναι πρώτον να αναδείξουμε το θέμα. Άρα εμείς και με τη σημερινή μας παρέμβαση και με μια συνέντευξη τύπου που προτίθεται να οργανώσουμε την ερχόμενη εβδομάδα, για την οποία θα ενημερωθείτε, θα προσπαθήσουμε να αναδείξουμε το θέμα. Παράλληλα, στην Κόνιτσα θα οργανωθεί 31 του μηνός και από το Περιβαλλοντολογικό Κέντρο μια εκδήλωση που αφορά το ναό. Και 29 του μηνός αποφασίσαμε και θα κατέβουμε και στην Αθήνα, όπως θα μιλήσουμε σε συνέντευξη τύπου για το πρόβλημα της παρέμβασης στον ναό. Άρα προτίθεται να δώσετε μια διάσταση πανελλαδική, ευρύτερη. Βεβαίως, και εκείνο που θέλουμε να κάνουμε και το οποίο πιστεύω ότι θα έχει πολύ μεγάλη βαρύτητα και να δούμε, και θα πρέπει από ό,τι καταλαβαίνουμε εδώ τώρα να το επισπεύσουμε, γιατί και η Τέρνα και κάθε Τέρνα επισπεύδει τις διαδικασίες υλοποίησης των έργων, είναι να οργανώσουμε μια ημερίδα όπου θα μιλήσουν επιστήμονες και θα τεκμηριώσουν ακριβώς την καταστροφικότητα του έργου. Μάλιστα. Βέβαια, εδώ έχουμε και απόψεις επιστημόνων οι οποίοι μας λένε τι άλλο να πούμε πλέον. Μάλιστα. Δεν λαμβάνεται καθόλου υπόψη η επιστημονική μας άποψη. Μάλιστα. Έχουν απειβδίσει άνθρωποι. Παρ' όλα αυτά, εμείς θα το παλέψουμε. Θα τα δούμε, θα επισέλθουμε στα πιο συγκεκριμένα. Να ρωτήσω λίγο τους δύο δημάρχους, αν έχετε κουβεντιάσει, κύριε Παναστασίου, κύριε Γαργάλα, καθόλου το θέμα με τον Περιφερειάρχη, αλήθεια αυτό. Υπάρχουν δύο αποφάσεις Δημοτικών Συμβουλίων. Η Περιφέρεια μου δίνει την εντύπωση, άποψή μου προσωπική είναι αυτή, ότι κάνει σαν να μην την αφορά το θέμα, σαν να μην υπάρχει. Είπα πριν για μια κουβέντα που είχα εδώ πριν από περίπου 2 μήνες με τον κύριο Καχρημάνη, και όταν το έβαλα το ζήτημα, λέει ότι είναι εκ των όνου κάνευ. Αυτή ήταν η χαρακτηριστική του φράση. Ότι δηλαδή δεν υφίσταται θέμα φραγμάτων στον ΑΟ. Το θέμα υφίσταται, επαναλαμβάνω, γιατί μέχρι το Σεπτέμβριο έρχεται η ΜΠΕ. Άρα θα πρέπει να γνωμοδοτήσει, φαντάζομαι, και το Περιφερειακό Συμβούλιο. Συν το γεγονός ότι σε μια φορά που τέθηκε το θέμα αυτό στην Επιτροπή Περιβάλλοντος, η κυρία Καλογιάννη είπε στον κύριο Παπαδημητρίου, αν θυμάμαι καλά, που είχε βάλει το θέμα, του είπε πήγαινε ρώτα το Λευτέρη Καλογιάννη. Έχει συζητηθεί καθόλου το θέμα, αλήθεια, μεταξύ σας, κύριε Παναστασίου? Όχι, επίσημα σε καμιά περίπτωση, αλλά επειδή την προηγούμενη θητεία έτυχε να είμαι στο Διοικητικό Συμβούλιο του Πάρκου, του Φορέα Διαχείρισης και τα λοιπά, το είχαμε κουβεντιάσει βέβαια και νομίζω ότι το θεωρεί ότι δεν είναι εφικτό αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον σε προσωπική κουβέντα που κάναμε με τον κύριο Περιφερειάρχη. Αυτή είναι η... Ότι δεν μπορεί να γίνει αυτό το έργο δηλαδή. Ναι, έτσι, αυτό έχω αποκομίσει εγώ. Αλλά και οι δύο φορές που συζητήθηκε στο Φορέα Διαχείρισης, το Φορέας Διαχείρισης ήταν αρνητικός. Ναι. Ομόφωνα. Θα μας πει για τις αποφάσεις ο κύριος Βέργος. Κύριε Γαργάλα, δεν έχετε καμιά επικοινωνία, ούτε εσείς φαντάζομαι, ή έχετε άποψη? Όχι, επισήμως δεν το θέσαμε με τον... Το έχουμε κουβεντιάσει όμως και είχε αυτή την άποψη και ο ίδιος ότι δεν πρόκειται να γίνει. Άρα μην αγχωνόμαστε, γιατί δεν υπάρχει, δεν υφίσταται θέμα. Αυτό καταλαβαίνω κι εγώ. Αντίθετα, βέβαια, η κυρία Αντιπεριφερειάρχης είναι υπέρ του έργου. Είναι υπέρ του έργου, δεν το ξέρω αυτό αν έχει εκφραστεί δημόσια υπέρ του έργου. Αλλά σε μια Επιτροπή Περιβάλλοντος, επαναλαμβάνω, παρέμβαση. Επισήμως δεν έχουν γίνει. Επισήμως δεν υπάρχει άποψη. Ναι, αυτό για να, έτσι να είμαστε ακριβοδίκοι. Λοιπόν, να δώστε μου λίγο χρόνο, αν είμαστε έτοιμοι από το κοντρόλ, να παρουσιάσουμε λίγο την πρόταση που λέγεται αξιοποίηση του υδάτινου δυναμικού της οροσειράς της Πίνδου με πολλαπλή και πολυδύναμη χρήση νερού. Σύμφωνα με τα όσα μου απάντησε με επιστολή της η κυρία Γιούλα Τσικνάκου,
που επαναλαμβάνω είναι Διευθύντρια Υδροηλεκτρικών Έργων της Τέρνα. Λοιπόν, η ταυτότητα του έργου. Πρώτα απ' όλα, αντικείμενο των προτινόμενων έργων είναι η βελτιστοποίηση και ανάπτυξη του υφιστάμενου υδάτινου δυναμικού της οροστεριάς της Πίνδου σε συνδυασμό με τις υπάρχουσες υποδομές συγκέντρωσης και αποθήκευσης νερού. Το συγκεκριμένο σχήμα μεταφοράς νερού είναι πολλαπλού σκοπού, με έργα απολύτως φιλικά προς το περιβάλλον, χωρίς την απέτηση δημιουργίας μεγάλων ταμιευτήρων, παρά μόνο μικρών υδρολειψιών, οι οποίες συγκεντρώνουν και μεταφέρουν προς το λεκανοπέδιο των Ιωαννίνων και προς τη λίμνη πολύ μικρό ποσοστό της φυσικής παροχής του ποταμού ΑΟ. Αυτή είναι η ταυτότητα του έργου. Λοιπόν, τι προβλέπετε ως προς τα έργα? Υδρολειψία από τη Βοβούσα και 2 αντλιοστάσια μεταφοράς νερού στον ταμιευτήρα ΑΟ. Βέβαια, για τα 2 αντλιοστάσια εδώ θα δούμε μία παράμετρο την οποία θα πρέπει να βάλουμε στο τραπέζι για την άντληση από τον ποταμό ΑΟ 70 εκατομμυρίων κυβικών μέτρων ετησίως και σε 8μηνη βάση δεν προβλέπεται η κατασκευή κάποιου φράγματος στην περιοχή στα πλαίσια λειτουργίας των εν λόγω έργων παρά μόνο η δημιουργία ορεινής υδρολειψίας σε θέση η οποία απέχει μια απόσταση από το χωριό Βοβούσα και επίσης από τα όρια της περιοχής Βαλιακάλτα. Για την πρόθεση του νερού από την υδρολειψία Βοβούσα στον ταμιευτήρα πηγών ΑΟ προβλέπεται η εγκατάσταση 2 αντλιοστασίων. Τα χαρακτηριστικά δεν έχουν ιδιαίτερη σημασία τώρα εδώ. Κάθε αντλιοστάσιο επίσης θα είναι παροχής τεχνικά χαρακτηριστικά για να καταλήξει ποσότητα, όπως θα δούμε στη συνέχεια, των 50 εκατομμυρίων από τα 70 συνολικά που θα βγουν από τον ποταμό ΑΟ. 50 εκατομμύρια νερού λοιπόν κυβικά στην Παμβότιδα διέρχεται από τις μονάδες παραγωγής 2 νέων υδροηλεκτρικών έργων ισχύως 7,8 ΜΒ και το ένα στο Γρεβενίτη, το άλλο στην Παμβότιδα, στη Λίμνη, ισχύως 11,6 ΜΒ. Έρχομαι στις αντλούμενες ποσότητες νερού. Σύμφωνα με τις σχετικές μετρήσεις της ΔΕΗ, ο ποταμός ΑΟΣ καταλήγει στα αλβανικά σύνορα με μέση υπερετήσια παροχή 67,6 κυβικών μέτρων ανά δευτερόλεπτο, που ισοδυναμεί σε ετήσια εκροή περί τα 2 δισεκατομμύρια, 100 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού. Η αντλούμενη ποσότητα των 70 εκατομμυρίων κυβικών μέτρων νερού που έχει υπολογιστεί από τη μελέτη των εξεταζόμενων έργων αντιπροσωπεύει μόνο το 3,3% της συνολικής εκροής του, ποσοστό εξαιρετικά ασήμαντο, όπως λέει η μελέτη, και με πρακτικά αμεληταίες περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Για τις αντλούμενες επίσης ποσότητες νερού, η μεταφορά σε 8μηνη περίοδο 70 εκατομμυρίων κυβικών μέτρων νερού από τη θέση Βοβούσα με άντληση προς τον ταμιευτήρα της ΔΕΗ στον ποταμό ΑΟ αποσκοπεί στην πολυδύναμη αξιοποίηση του νερού, λέει πάντα η μελέτη. Από την εισραίουσα αυτή ποσότητα, τα 20 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού κατευθύνονται για την περαιτέρω ενεργοποίηση των ενεργεία υδροηλεκτρικών της ΔΕΗ κατά μήκος των ποταμών Μετσοβίτικου, Καλαρίτικου, Αράχθου, δηλαδή των σταθμών Χρυσοβίτσας, Πουρνάρι 1 και 2 και μελλοντικά του σταθμού Μετσοβίτικο. Τα υπολοιπόμενα 50 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού φιλοξενούνται στον ταμιευτήρα και κατευθύνονται προς το λεκανοπέδιο Ιωαννίνων κατά την περίοδο των 6 κυρίως μηνών, από Μάιο έως Οκτώβριο, για το οποίο διάστημα μας έλεγε πριν ο κ. Γαργάλας ότι στερεύει ο ΑΟΣ, που η λίμνη Παμβότιδα έχει ανάγκη εμπλουτισμού. Και τέλος, στην τελευταία διαφάνεια, τα ωφέλη αυτού του έργου, σύμφωνα πάντα με τη μελέτη, σύμφωνα μάλλον με μια πρόχειρη περιγραφή της έκθεσης, όχι ακριβώς, δεν είναι μελέτη. Βασικός άξονας σχεδιασμού των υπόψη έργων είναι ο εμπλουτισμός της λίμνης Παμβότιδας με την αξιοποίηση μικρής ποσότητας νερού από τον ΑΟ. Δεδομένου του κεντρικού ρόλου της λίμνης Παμβότιδας στη διαμόρφωση διαχρονικά της φυσιογνωμίας της πόλης των Ιωαννίνων, καθίσταται εύκολα αντιληπτή η σειρά των σοβαρών αρνητικών επιπτώσεων που θα επέλθουν στην περιοχή εφόσον δεν αναστραφεί η υποβάθμιση του οικοσυστήματος της λίμνης. Επιπλέον, πρέπει να τονιστεί ότι με την ανάπτυξη των συγκεκριμένων έργων εκτιμάται πρόσθετη ετήσια υδροηλεκτρική παραγωγή περί τις 95. Δεν ξέρω τι ακριβώς είναι αυτό. Γιγαβατόρες, έτσι. Από τα μικρά υδροηλεκτρικά έργα και πρόσθεται 41 από τα έργα της ΔΕΗ. Η ποσότητα αυτή θα απαλλάσσει τη χώρα ετησίως από την έκκληση 100.000 τόνων διοξιδίου του άνθρακα και τη χρήση εισαγόμενων καυσίμων. Λοιπόν, αυτή είναι μια πρόχειρη, έτσι, σύντομη τεχνική περιγραφή των έργων που μου κοινοποίησε η κυρία Γιούλα Τσικνάκου. Θα ζητήσω στην πορεία να έχουμε καταρχάς να βάλουμε και την άποψη του φορέα διαχείρισης του Πάρκου Βόρειας Πίνδου στην κουβέντα και να έρθω στον Δήμαρχο Ζαγορείου. Αν γίνατε σοφότερος προς το σχεδιάζετε, κύριε Παναστασίου, αν ξέρατε, αν περιμένατε ακριβώς αυτά. Όχι, γιατί σε μια τηλεφωνική επικοινωνία που είχα το πρωί με την υπηρεσία υδάτων, αυτή τη στιγμή έχει στα χέρια της όλο το σχέδιο διαχείρισης των ποταμών για το υδάτινο διαμέρισμα της Ηπείρου και αναφέρεται μονάχα σε ό,τι έχει σχέση στο ενεργειακό. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για ένα υδροηλεκτρικό
μάλλον μια άντληση νερού μονάχα και μόνον αυτό. Και έχει βγει απ' έξω ό,τι έχει σχέση με τον εμπλουτισμό της λίμνης και ό,τι έχει σχέση για υδροδοτήσεις. Αυτό νομίζω ότι είναι τεχνικά... Και ο εμπλουτισμός βγαίνει εκτός. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, βγαίνει, αυτό είναι σημερινή επικοινωνία τηλεφωνική που είχαμε την υπηρεσία υδάτων. Και αυτή τη στιγμή επεξεργάζονται τους περιβαλλοντολογικούς όρους που έχει σχέση με το ενεργειακό. Αυτό καθεαυτό. Μάλιστα. Και αυτό νομίζω ότι, αν μου επιτρέπετε την έκφραση πάλι, είναι εκ του πονηρού, ούτως ώστε να περάσει σαν εθνική σημασίας έργο. Μάλιστα. Και όλα τα άλλα να απαλληφθούν, οπότε θα περάσει πιο εύκολα και δεν ξέρουμε τι ήθελε προκύψει στο μέλλον και τι ήθελε γίνει επιπλέον βέβαια στην περιοχή μας. Γιατί η προηγούμενη, ας το πούμε έτσι, μελέτη ανέφερε κάποια άλλα μικρότερα υδροηλεκτρικά στο Γρεβενίτη, Κατάντη κτλ. Δηλαδή να επιβαρύνουμε την περιοχή μας ακόμη περισσότερο με τέτοιου είδους έργα και οπωσδήποτε να καταστρέψουμε πέραν της Πανίδας, της Χλωρίδας, η οποία θα υποστεί οπωσδήποτε αυτές τις μη αναστρέψιμες καταστροφές, δηλαδή από την Βοβούσα μέχρι την Κόνιτσα και στην υπόλοιπη περιοχή. Μάλιστα. Νομίζω ότι και τα δισεκατομμύρια κυβικά και αυτά είναι νομίζω υπερβολικές οι ποσότητες αυτές. Εκείνο το οποίο ήθελα να καταθέσω στην κουβέντα είναι το εξής, ότι όλες αυτές οι μελέτες νομίζω ότι δεν είναι και τόσο πιστικές, γιατί 33 χρόνια που είχα στη ΔΕΗ, οπωσδήποτε δημιουργήθηκαν προβλήματα και σε άλλους ποταμούς, όπως είναι ο Νέστος, όπως είναι ο Αξιός κτλ. Λοιπόν, και κάτι άλλο το οποίο πρέπει να προσθέσω είναι το εξής, ότι δεν λαμβάνουμε καθόλου υπόψη τις διεθνείς συμβάσεις οι οποίες διέπουν τα κράτη τα οποία διαχειρίζονται το νερό. Και από τη μια μεριά εμείς είμαστε θύτες, π.χ. στο Νέστο, που κατακρατούν πολύ μεγάλες ποσότητες στους καλοκαιρινούς μήνες που ανέφερε προηγουμένως ο συνάδελφος, ο αγαπητός Παναγιώτης. Λοιπόν, κατακρατούν νερό και στο Νέστο περνάει ένα ριάκι το καλοκαίρι και εμείς αρχίζουμε και διαμαρτυρόμαστε. Δηλαδή, εάν και το υπόλοιπο, γιατί μιλάμε τώρα για το 50% δηλαδή, αν γίνει αυτή η άντληση, η εκτροπή κατά κάποιο τρόπο, οπωσδήποτε στην Αλβανία δεν θα πάει καθόλου νερό. Βάλτε μια τελεία, κύριε Παπαναστασίου, γιατί είναι στο τηλέφωνο ο κύριος Στέργιος Βέργος, ο πρόεδρος του Φορέα Διαχείρισης του Πάρκου Βόρειας Πίνδου. Αν μ' ακούτε, κύριε Βέργο, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κύριε Μπούρχα. Σας ακούω πολύ καλά. Λοιπόν, θέλουμε λίγο την άποψη του Φορέα. Είναι γνωστή ούτως ή άλλως. Υπάρχουν αποφάσεις Διοικητικού Συμβουλίου που λένε όχι στο συγκεκριμένο έργο. Δεν αλλάζει κάτι, φαντάζομαι. Αυτές τις απόψεις θέλω να μεταφέρετε για να τις βάλουμε στην κουβέντα. Ναι, κύριε Μπούρχα, να πω καλησπέρα καταρχήν στους τηλεθεατές σας, στην Ομίγυρη, την εκλεκτή Ομίγυρη που έχετε, την οποία άκουσα, σας παρακολουθώ στο διαδίκτυο. Μάλιστα. Έχω ακούσει λοιπόν όλες τις τοποθετήσεις, τις οποίες τις προσυπογράφω. Ήταν όλες στη σωστή κατεύθυνση και θέσανε πολύ σημαντικά ζητήματα. Έτσι θα μου δώσετε λίγο χρόνο για να αναφερθώ σε κάποια από αυτά. Και θα αρχίσω από το τέλος. Από όλα αυτά που η Τέρνα μέσα από τις διαφάνειες παρουσίασε, είναι όντως κάποια στοιχεία της μελέτης, αλλά θα ήταν πιο ολοκληρωμένη η άποψή τους αν μας λέγανε, αν είχαν προσδιορίσει και το περιβαλλοντικό κόστος. Άραγε πόσο κοστίζει αυτή η εκτροπή του ΑΟ. Αυτό δεν το προσδιορίσανε, ίσως το κάνουν στο μέλλον, δεν ξέρω αν θα το κάνουν, ελπίζω να το κάνουν. Αν το προσδιορίζανε, θα προέκυπτε ένα δυσθεώρητο μέγεθος, το οποίο θα υπερκάλυπτε την όποια ωφέλεια παρουσιάστηκε από τις γιγαβατόρες, τις κιλοβατόρες που παρουσιάστηκαν από τα δύο υδροελεκτρικά έργα. Κύριε Βέργο, αν μου επιτρέπετε, βέβαια, λέει αυτή η τεχνική έκθεση που παρουσίασε νωρίτερα ότι είναι έργα απολύτως φιλικά προς το περιβάλλον. Άρα δεν τίθεται θέμα κόστους εδώ περιβαλλοντικού για την Τέρνα. Αχ, κύριε Μπούρχα μου, είναι δυνατόν τώρα. Δεν νομίζω ότι κάποιος από τους τηλεθεατές σας μπορεί να πιστέψει αυτή την άποψη ότι είναι φιλικά και δεν θα προκύψει κανένα πρόβλημα. Έρχομαι τώρα στα συγκεκριμένα ζητήματα που τέθηκαν και θα έρθω και στα επίμαχα αυτά σημεία. Καταρχήν, συμφωνώ με την κυρία Παπαμιχαήλ σε κάποιο σημείο που έβαλε κάποια ζητήματα, να μην επαναπαυόμαστε και φυσικάζουμε πολύ.
Γιατί μπορεί να λέει η Τέρνα ότι θα έρθει προς διαβούλευση και γνωματεύσει κτλ. Εγώ όμως το φοβάμαι πάρα πολύ. Γιατί από τη στιγμή που πλέον δεν είναι μέτρο διαχείρισης μέσα από την τελευταία στρατηγική μελέτη, έτσι, και στο διαχειριστικό σχέδιο πλέον δεν είναι μέτρο διαχείρισης, αλλά είναι ένα προτινόμενο έργο. Μπορεί λοιπόν όταν έρθει εκείνη η καλή ώρα που λέτε και εσείς το Σεπτέμβρη που θα έρθει η μελέτη κτλ., το έργο να χαρακτηριστεί fast track. Μάλιστα. Οπότε δεν γνωμοδοτεί κανείς. Πάει κατευθείαν στο Υπουργείο Ανάπτυξης. Άρα λοιπόν ένα το κρατούμε. Αυτό είναι πολύ σοβαρό. Κρατήστε το λιγάκι. Είναι εξαιρετικά σοβαρό. Πάμε τώρα έτσι μια σύντομη αναφορά. Σήμερα βέβαια με βάση και αυτά που ανέφερε ο φίλος μου Γαβρίλης στην αρχή, πρέπει να πω κ. Παναστασίου, σήμερα είναι και πέρα από μέρα ποίησης, είναι και μέρα της δασοπονίας. Ναι. Και η φύση, όπως είπε ο κ. Γαργάλας, εκδικείται δυστυχώς. Και όταν πληγώνουμε την Πίνδο, ειδικά πάνω στο Φλίσχι, είναι αναπόφευκτες, αγαπητέ μου κύριε Δήμαρχε, οι ολισθήσεις, οι ζημιές και τα προβλήματα. Δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε. Άρα λοιπόν, όσο λιγότερο τον πληγώνει στον Φλίσχι, τόσο λιγότερα προβλήματα σου δημιουργεί. Επομένως, η όποια αντιπλημμυρική, η όποια θωράκιση, η όποια αντιδιαβρωτική θωράκιση επέρχεται μέσα από το δάσος. Καλά συγκροτημένα δάση, καλά δομημένα δάση, να είστε σίγουροι ότι δεν θα ολισθαίνει τίποτα, αν είναι καλά συγκροτημένα τα οικοσυστήματα. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να τα προστατέψουμε, να τα διατηρήσουμε, για να έχουμε και παρόν αλλά και κυρίως μέλλον. Άρα λοιπόν με την ευκαιρία της Παγκόσμιας ημέρας δασοπονίας, νομίζω και αυτή η διάσταση πρέπει να τονιστεί. Ναι. Λοιπόν, το όλο έργο τώρα. Φυσικά ο φορέας, λίγο μια μικρή σύντομη αναφορά, ο φορέας με το θέμα αυτό, παρότι το θέμα αυτό είναι από το 80 ταλαιπωρεί τις τοπικές κοινωνίες και φορείς, στο φορέα έφτασε για πρώτη φορά το 2009, ο κύριος Παπαναστασίου ίσως το θυμάται καλύτερα, εγώ δεν ήμουν τότε ακόμη. Τότε βέβαια υπήρξε μια ατυχή συνεδρίαση, δεν πάρθηκε απόφαση. Στη συνέχεια έρχεται σε εμάς, επί της θητείας μου, το 12 και το 13. Το 12 ήρθε ως σχέδιο διαχείρισης κατά τη διαδικασία της διαβούλευσης, κατά την οποία ομόφωνα, όπως και όλοι οι δήμοι και όλες οι τοπικές κοινωνίες, ομόφωνα είπαμε ότι αυτό το έργο δεν πρέπει να γίνει και θα πρέπει να εξαιρεθεί από το σχέδιο διαχείρισης υδατικών πόρων, έτσι, του διαμερίσματος της Υπήρου. Ναι. Στη συνέχεια έρχεται με τη στρατηγική μελέτη, επανέρχεται το θέμα, γνωμοδοτούμε και πάλι, έτσι πως δεν πρέπει αυτό το έργο να προχωρήσει, με κανένα τρόπο πρέπει να εξαιρεθεί, και αφού βγήκε από τα μέτρα, και αυτό είναι το σημείο το πολύ ύποπτο, θέλω να το τονίσω, δεν είναι πλέον μέτρο διαχείρισης, είναι ένα έργο ενεργειακό, έτσι το ονομάζουν τώρα. Ναι. Που σημαίνει ότι έρχεται ένας ιδιώτης αύριο και το διεκδικεί το έργο αυτό. Δηλαδή το πρώτο βήμα έχει γίνει ήδη. Από την ώρα που αυτό ονομάστηκε ενεργειακό έργο, ήδη έχει ανοίξει ένα παράθυρο για να το διεκδικήσει η Τέρνα ενεργειακή, η ΔΕΗ και όποιος άλλος. Άρα λοιπόν το πρόβλημα υπάρχει. Η ζημιά τώρα που θα γίνει, η ζημιά είναι προφανής. Ήδη τα 100 εκατομμύρια κυβικά που πήραμε με τις πηγές ΑΟΟ δημιούργησαν ένα σοβαρό σοκ στον ΑΟΟ και στα οικοσυστήματά του. Αν πάρουμε άλλα 70, το σοκ θα είναι πολύ μεγάλο. Διπλάσιο θα μπορούσαμε να πούμε. Ναι. Γιατί αυτά τα νούμερα που ανέφερε η κυρία Τέρνα πριν λίγο, η κυρία, δεν κράτησε το όνομά της. Κυρία Σιγνάκου. Ναι. Μιλάνε για κάποιες παροχές και για κάποια νερά, αλλά όλα αυτά είναι μετρημένα κάτω από την Κόνιτσα. Όταν συμβάλλουν στο ναό και ο Σαραντάπορος και ο Βοηδομάτης και όλα τα ποτάμια. Μάλιστα. Έτσι, εκεί είναι το 4 με 6%. Και βέβαια, εντάξει, τώρα τα νούμερα αυτά και οι μετρήσεις, εφόσον δεν υπάρχουν σταθμοί αξιόπιστοι που να όλο το έτος τις παροχές, πραγματικά τα πράγματα είναι αλλιώτικα. Εμείς παρακολουθώντας τον ναό, τις κρίσιμες περιόδους Σεπτέμβριο-Οκτώβρη, είναι να το λυπάσαι. Και μάλιστα στο κομμάτι που είναι περιοχή Natura. Δηλαδή, από τη γέφυρα Παλιοσελίου, Βριστοχωρίου, μέχρι και τη γέφυρα της Κλειδονιάς, μέχρι τη γέφυρα της Κόνιτσας, αυτό είναι περιοχή Natura, έχει βγει από το δασαρχείο απαγορευτική διάταξη κτλ.
Και παρόλα αυτά, μέσα στις μελέτες πουθενά δεν αναφέρονται. Αυτό είναι περιοχή Natura. Και πρέπει να μείνει ως τέτοια. Αυτή η περιοχή Natura λοιπόν θα κλονιστεί σοβαρότατα αν αφαιρεθούν άλλα 70 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού, δηλαδή και το αρκουδόρεμα να το πάρουμε και αυτό από εκεί μεριά. Μάλιστα. Τώρα, ως προς τις ωφέλειες, επειδή, και θέλω να είμαι ξεκάθαρος σε αυτό, ξαναμπαίνει βέβαια, βλέπουμε μέσα από την τέρνα, από αυτά που μας δείξατε στις διαφάνειες, ξαναμπαίνει το θέμα του εμπλουτισμού και της εξυγίανσης και τα λοιπά της λίμνης. Για το οποίο είπε πριν ο κύριος Παναστασίου πως κάποια στιγμή, σύμφωνα με σημερινή του ενημέρωση, δεν υφίσταται για τη διεύθυνση υδάτων της αποκεντρωμένης. Έμεινε το ενεργειακό, γιατί αυτό δεν είχε βάση καμία, ξέρετε. Μάλιστα. Δεν γίνεται εξυγίανση έτσι. Αν θέλουμε να εξυγιάνουμε τη λίμνη, υπάρχουν μέθοδοι, υπάρχουν τρόποι, υπάρχει επιστημονική γνώση, αρκεί να ρωτήσουμε και να μάθουμε τι και πώς γίνεται αυτό. Μάλιστα. Δεν θέλω να επεκταθώ περισσότερο. Βέβαια, είναι πολλά τα θέματα που θέσατε. Ναι, αρκούν νομίζω αυτά που είπατε τώρα, κύριε Βέργο. Ο φορέας λοιπόν, για να κλείσω, ενώνει τη φωνή του με τις τοπικές κοινωνίες, είναι σε στενή συνεργασία με το Δήμο και με την ομάδα πρωτοβουλίας και την Κυριακή, τη μεθεπόμενη Κυριακή, ναι, στην Κόνιτσα. Εκδήλωση που θα γίνει στην Κόνιτσα, θα έχουμε το χρόνο να πούμε πολύ περισσότερα και να παρουσιάσουμε το έργο από όλες τις πλευρές για να δείξουμε πραγματικά και το περιβαλλοντικό κόστος πόσο μεγάλο είναι. Μάλιστα, κύριε Βέργο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την κέρια παρέμβασή σας. Καλό σας βράδυ. Και εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, επιστρέφουμε, κύριε Παναστασίου. Νομίζω συμπλήρωσε και όσα είπατε ο κύριος Βέργος. Φαντάζομαι ότι θέλετε να ολοκληρώσετε. Σας διέκοψα. Και να δούμε λίγο και αυτό το κρίσιμο ζήτημα, το οποίο βάλατε κι εσείς και βάλε και ο κύριος Βέργος. Τελικά ο εμπλουτισμός υπάρχει ή δεν υπάρχει? Σύμφωνα με την κυρία Τσικνάκου υπάρχει ο εμπλουτισμός της λίμνης. Είναι στο τραπέζι. Όχι. Σύμφωνα με εσάς, όχι. Όχι, κατηγορηματικά όχι, τουλάχιστον με την... Στις 2 η ώρα είχα την ενημέρωση. Για τη διεύθυνση υδάτων της αποκεντρωμένης διοίκησης δεν υφίσταται. Είναι αποκλειστικά και μόνον ενταγμένο σαν υδροηλεκτρικό έργο σαν ενεργειακό έργο. Οπότε αυτό φεύγει από... Κύριε Γαργάλα, την ίδια ενημέρωση έχετε και εσείς? Την ίδια και εγώ είχα μιλήσει μετά από την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Είχα μιλήσει με τον Γενικό Γραμματέα Υδάτων, τον κύριο Τριάντη. Μάλιστα. Αρκετά μετά και ξαναμίλησα. Του είπα την άποψή μας ότι εμείς δεν το συζητάμε, να βγει από μέσα. Και εκείνος μου είχε πει μετά από, δεν θυμάμαι ακριβώς την ημερομηνία, ότι δεν υπάρχουν πια τα επιχειρήματα αυτά, το πολυδύναμο, ο εμπλουτισμός της λίμνης. Πολυδύναμη χρήση νερού, πολλαπλή και πολυδύναμη χρήση νερού. Που σημαίνει αυτό άρδευση και τέτοια πράγματα. Είναι για ξεκάρφωμα όλα ναι. αυτά. Αχα. Έτσι μπήκανε. Έτσι βγήκανε. Βέβαια, οι επιστήμονες οι άλλοι μιλάνε ότι ο εμπλουτισμός της λίμνης δεν διορθώνεται με το να φέρουμε καινούριο νερό, γιατί μπαίνει νερό. Μάλιστα. Το πρόβλημα είναι στην υλή. Μάλιστα. Έτσι. Ναι. Εκεί είναι το θέμα της υλής. Αφαιρείται ένα επιχείρημα. Πώς είναι δυνατόν τώρα, βέβαια, η Τέρνα σήμερα επίσημα να λέει, δια της κυρίας Τσικνάκου, ότι υφίσταται αυτό το κεφάλαιο του εμπλουτισμού? Είναι ένα επιχείρημα. Για αυτούς. Ναι. Έτσι. Είναι κάτι πιασάρικο δηλαδή για να το προωθήσουμε το έργο. Ακριβώς. Για να το επιβάλλουμε. Ακριβώς. Έτσι. Πάντως, το να υπάρχει μια επίσημη διάψευση εδώ δεν ξέρω τι μπορεί να σημαίνει. Έτσι. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω και κάτι άλλο, κύριε Βούρχα. Σε αυτό το ελληνικό κράτος πια. Ο κάθε υπουργός που ανεβαίνει δεν μπορεί να έχει και άποψη επιστημονική. Πρέπει να δέχεται την επιστημονικά τεκμηριωμένη άποψη από τους επιστήμονες. Μάλιστα. Έτσι. Το 2009 η κυρία Μπιρμπίλη τότε που ήταν... Το 2009 προεκλογικά εγκρίθηκε η προκαταρκτική περιβαλλοντική εκτίμηση αξιολόγησης για το έργο από τον κύριο Καλογιάννη, το Σταύρο. Ως υπερχοδέ. Το 2009 προεκλογικά. Μετά, όταν ανέλαβε η κυρία Μπιρμπίλη, είπε stop. Το ακύρωσε και ακολούθως ξαναήρθε τώρα. Το ακύρωσε. Είναι θέμα λοιπόν και οι τύχες μας είναι στην διάθεση του κάθε πολιτικού. Ναι. Ερώτημα. Ναι. Δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό. Ο ένας υπουργός το απορρίπτει, έρχεται ο άλλος, το δέχεται και το περνάει. Θα πρέπει κάποια στιγμή να υπάρχει ένας σχεδιασμός και να είναι και διακομματικός σχεδιασμός και για το περιβάλλον και για την ενέργεια. Εγώ δεν διαφωνώ ότι το νερό ισοδυναμεί, είναι ίσον με ενέργεια. Παρ' όλα αυτά όμως, εντός της λεκάνης απορροής, αφού κριθούν περιβαλλοντικά τα ζητήματα, νομίζω ότι μπορούμε να αξιοποιήσουμε το νερό με φιλικές μεθόδους, αφού γνωμοδοτήσουν βέβαια οι αρμόδιοι φορείς θετικά. Ναι. Γιατί να προβούμε πάλι σε εκτροπές και έργα κτλ. Ναι. Νομίζω ότι μπορεί να ανοίξει μια κουβέντα
Εγώ είμαι υπέρ της πράσινης ενέργειας. Μάλιστα. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο μπαίνει. Ναι, είμαι υπέρ της πράσινης ενέργειας. Δεν μπορώ όμως να έχω άποψη επιστημονική. Θα πρέπει οι επιστήμονες ειδικοί να μας την καταθέσουν και να μας πούν πώς μπορεί, χωρίς να δημιουργούμε προβλήματα, ούτε με τις ευρωπαϊκές οδηγίες, ούτε με την εθνική νομοθεσία, αλλά ούτε και με τις τοπικές κοινωνίες, να έχουμε αξιοποίηση. Μάλιστα. Κύριε Παπαναστασίου, υπέρ των ΑΠΕ, των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και γενικώς ένα τέτοιο θέμα που έχει και πολιτικές διαστάσεις. Το να είσαι, ας πούμε, να ανοίξει ένα χώρο πολιτικό σημαίνει ότι μπορεί πολύ εύκολα να δέχεσαι και υδροηλεκτρικά και αιωλικά πάρκα και οτιδήποτε. Το να ανοίξει, ας πούμε, στην αριστερά είναι λίγο ασύμβατο. Το βλέπετε έτσι? Κοιτάξτε να δείτε. Ό,τι έχει σχέση με τον τόπο σου και μάλιστα όταν τον υπηρετείς, νομίζω ότι κομματικές ταμπέλες, ταυτότητες κτλ. Πρέπει να αφήνονται στο σπίτι και όταν μπαίνεις στο γραφείο κτλ. Εκεί πέρα είσαι δήμαρχος και οπωσδήποτε πρέπει να βλέπεις το συμφέρον αποκλειστικά και μόνο της περιοχής σου και τίποτε άλλο. Πάντως, ό,τι έχει σχέση με τα περιβαλλοντολογικά, τα οποία είπα προηγουμένως, τα προσυπογράφω αυτά όλα και είναι σίγουρο ότι είναι έτσι τα πράγματα. Προσπαθούν να το παρουσιάσουν σαν ενεργειακό, οπότε να είναι εθνικής σημασίας, αλλά πρέπει να επισημάνουμε και το εξής. Και τις 3 Εβδόμου του 1995 και στις 19 Δεκάτου το 2009 έχουμε μη χωροθέτηση της, όπως ακριβώς το λέει το Υπουργείο, το ΙΠΕΧΟΔΕ τότε κτλ. Η μη χωροθέτηση του αντλητικού υδροηλεκτρικού έργου Βοβούσας νομού Ιωαννίνων. Έχουμε 2 γνωμοδοτήσεις αρνητικές, δηλαδή δεν έγινε καμία γνωμοδότηση, γι' αυτό δηλαδή το θεωρούσαν ότι αυτό δεν πρέπει να γίνει σε καμιά περίπτωση. Οπότε αυτό είναι ένα επιχείρημα το οποίο εμείς μπορούμε αυτό να το χρησιμοποιήσουμε, αλλά πέραν από αυτού δηλαδή δεν πρέπει να είσαι ειδικός. Είναι αντιληπτό σε όλη την κοινωνία, στους πολύ απλούς ανθρώπους, ότι όταν κάνεις και αυτή την εκτροπή, ξεραίνεται ο ΑΟΣ. Δεν υπάρχει, δηλαδή υπάρχει κανείς ο οποίος δεν έχει ειδικές γνώσεις να αντιληφθεί ότι θα δημιουργηθεί σοβαρό περιβαλλοντολογικό πρόβλημα που έχει σχέση με τη χλωρίδα, με την πανίδα, με γενικότερα με όλα τα προβλήματα τα οποία δημιουργούν όλες αυτές οι εκτροπές οι οποίες έχουν γίνει μέχρι στιγμής. Μάλιστα. Και επειδή υπηρέτησα για πρώτη φορά το 1972 στην λίμνη Κρεμαστών και στη λίμνη Καστρακίου, σας πληροφορώ ότι ήταν ενοπάτω ότι τα έργα τα οποία είχαν γίνει, συνέχεια υπήρχαν σεισμοί κτλ. Και σήμερα ακόμη υπάρχουν όλες αυτές οι, θα έλεγα, ανακατατάξεις των περιοχών του εδάφους δηλαδή, γιατί οπωσδήποτε δημιουργούνται άλλες συνθήκες στις περιοχές. Μάλιστα. Ως εκ τούτου δηλαδή το θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να πει κάποιος ότι πρέπει να γίνει αυτό το έργο. Και μάλιστα αυτό το οποίο είπε προηγουμένως ο Παναγιώτης, ότι να γίνει κάτι στην Κίτη, δηλαδή κατάντη της Βοβούσας και τα λοιπά, μέσα εκεί πέρα δηλαδή, μπορούμε να το κουβεντιάσουμε, να δούμε τι επιπτώσεις θα έχει. Δεν θα αλλάξουμε δεν θα αλλάξουμε τίποτε απολύτως. Αλλά και αυτό πάλι θέλει κουβέντα και θέλει επιστημονική τεκμηρίωση. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε στο σημείο αυτό 11 και 7 να κάνουμε ένα διάλειμμα, ένα και μοναδικό, για διαφημιστικά μηνύματα και επιστρέφουμε εδώ.